Τι μπορεί να χωρέσει μέσα σε 24 ώρες? Πόση περιπλάνηση και πόση αναζήτηση. Πόσες εικόνες και πόσοι ήχοι. Πόσες πόλεις, πόσα μέρη, πόσοι τόποι, πόσες φωνές. Πόσες ζωές. Πόσες σκέψεις και πόσα ερωτήματα. 24 ώρες σε έναν κόσμο που δεν μας ανήκει. Μια παράσταση σε σκηνοθεσία Παντελή Φλατσούση, με ένα πολυπολιτισμικό θίασο και βασισμένη σε ένα τελείως καινούριο κείμενο, το οποίο γράφτηκε μέσα από έρευνα και με έμπνευση από το μίσος του Ματιέ Κασοβίτς. Η παράσταση, όπως και προηγούμενες παραγωγές της ομάδας, κινείται στα όρια μεταξύ μυθοπλασίας και πραγματικότητας. Διαμπλέκονται δηλαδή επί σκηνής το βίντεο και η ζωντανή δράση, ενώ την ίδια στιγμή φαίνεται μια παγκόσμια αφήγηση, ένα πολυπολιτισμικό μοσαϊκό προσώπων, ανθρώπων, τόπων και γλωσσών. Στο mockumentary 24 ώρες σε έναν κόσμο που δεν μας ανήκει, 3 νέες δημιουργοί επιδίδονται σε μια σκηνική αναζήτηση για την τέχνη και τον κόσμο στην τρίτη δεκαετία του 21ου αιώνα. Λεπτό προς λεπτό συνθέτουν επί σκηνής ένα ημερολόγιο για ένα ντοκιμαντέρ το οποίο δεν έχει ακόμα γραφτεί. Εκθέτουν τα βήματα της ερευνάς τους και αρθρώνουν λόγο για την συστημική βία, την τοξική αρενοπότητα, τον κοινωνικό αποκλεισμό, το περιαστιακό περιθώριο και αναρωτιούνται μαζί με το κοινό της παράστασης που βρίσκονται σήμερα τα υποβαθμισμένα παρισινά προάστια της δεκαετίας του 90. Μήπως το 2025, σε εποχές όλο και μεγαλύτερων ανισοτήτων, όλο και περισσότερα άτομα βρίσκονται στις περιφέρειες των πόλεων. Μήπως αυτό που πριν από κάποια χρόνια έμοιαζε τοπικό, σήμερα μπορούμε να το δούμε σε όλο και περισσότερες χώρες του κόσμου. Ενός κόσμου που δεν μας ανήκει. Και τελικά, πώς είναι να ζούμε σε έναν κόσμο που δεν μας ανήκει?